κάνουμε λίγο πιο κάτω, θα τη βάλω στο αμάξι να γράψει. Μου και να το κάνει. Θα κάνει να φαίνεται εύκολο. Το Ιώτα είναι αυτό. Έχω και το μωρό που κοιμάται κάτω μέσα, ρε. Αυτό είναι flex. Πού είναι ο πρόεδρος? Ο πρόεδρος, κρύφτηκε. Έχει κρύφτει. Τα λαντρόβερ γιατί δεν ανεβαίνουνε, δεν μπορούνε. Δεν υπάρχει, αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Τελείωσε. Εργάτη. Πες μου ούτε θα βγει ρε. Ρε βγαίνει. No, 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 no. Γυρνάνε διαγώνια οι ρόδες. Κάνε πίσω και σώσε το πακέτο. Δεν σκαλοπάτι ρε. Περίμενε, ναι, αυτό έχει. Θες να το μάθεις με το χειρότερο τρόπο, όχι. Ακριβώς. Τι κάνεις ρε? Όχι ρε, θα σπάσει τα πάντα μπροστά. Έλα, ήρθε ο πρόεδρος να στρέψει η κατάσταση. Ναι, ρίξω και εσύ μέσα. Μαλάκες, αν έρθω. Θα σου πω. Έλα, έρχομαι. Άλλε, έχω πεταδόρο. Άστο, έρχομαι, να έρθω. Έρχομαι. Μην αγχώνεσαι. Ήρθε το Land Rover. Ήρθε το Land Rover. Το ημάτα και κοτσαδόρο θα κολλώσει. Θα σου πω, ήταν κρυμμένος τόση ώρα και περίμενα να κολλήσεις. Μόνο στα τσίπα ηλικία, αλλιώς δεν σου μιλάω. Έρχομαι τώρα. Ωραία μαλακά, έρχομαι. Τόση ώρα λέει που έβγαινα και που ήσουν. Περίμενε την ευκαιρία τώρα. Όχι, περίμενε την ευκαιρία. Πού πάμε μαλακά. Δεν φτάνει. Έλα πίσω. Δεν έχει εξάτμιση. Δεν έχει εξάτμιση απλά. Έλα πίσω, πάμε. Καλώς. Εντάξει, από εκεί δεν έβγαινε, κανείς δεν έβγαινε από εκεί. Πάμε. Καλώς. Βασίλη, πώς το δέχεται? Ο φίλος σου Άντι μου λέει λίγο πίσω. Έλατε. Να έρθω εγώ να σου Ναι. Ποιος θα τραβήξει το πακέτο? Ο Ρέρας. Θα το πάρουμε στην κατεβαίνοντας. Για να προσκεφτώ. Έπεσε.
Βαγγέλη, μανιτάρι έψαχνε το αμάξι. Το έχω μανιτάρι. Έφυγε. Και εμείς πάμε. Εκεί. Έλα λίγο πίσω. Έλα ένας άλλος. Γιατί δεν μπαίνεις μέσα να βοηθήσεις. Σω. Γιατί είναι ο Μανώλης. Έλα, βγήκε. Γιατί είναι ο Μανώλης. Ναι ρε, γαζόνι. Έλα, Τζορτζίνα, ακούω δηλώσεις. Ξαναπες το. Πω. Είναι μέσα. Ναι. Με το μικρό μέσα, να κοιμάται ο Ιβάν. Σταύρο, ο Ιβάν μόλις μάθει τι κάνει τα μάξι του.